Tócame. Έντιμε, κύριε Υπουργέ Παιδείας και Πολιτισμού, επίσημε προσκεκλημένε μας. Κύριε εκπρόσωποι πολιτικών κομμάτων, εξοχότατε πρέσβοι της Βενεζουέλας, κυρίες και κύριοι βουλευτές, αξιότιμε δήμαρχε Κυθρέας, κύριε εκπρόσωποι του Δημάρχου Λευκοσίας, πρώην Υπουργή Παιδείας και Πολιτισμού, πανιερότατε Μητροπολίτη Εξαρχίας Ιεροσολύμων, κύριε Τιμόθε, μέλη της εκπαιδευτικής υπηρεσίας, κύριοι πρόεδροι των ημικρατικών οργανισμών, κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, καλωσορίσατε στην τελετή αποφύτησης 2016 του Πανεπιστημίου Frederick και του Frederick Institute of Technology. Honorable Minister of Education, Education and Culture, representatives of the political parties, Your Excellency High Commissioner of Venezuela, members of the Parliament, Mayor of Kythrea, representative of the Mayor of Nicosia, former Ministers of Education and Culture, His Eminence Timotheos Metropolitan of Ostron, members of the Educational Services Commission, presidents of semi-governmental organizations, members of municipal Councils, dear guests, welcome to the graduation ceremony 2016 of Frederick University and Frederick Institute of Technology. Η τελετή αρχίζει με την είσοδο του ακαδημαϊκού προσωπικού εμπομπή στο χώρο της εκδήλωσης. The ceremony begins with the entry of the academic procession.
Κυρίες και κύριοι, ακολουθεί σύντομος χαιρετισμός στην αγγλική γλώσσα από την κυρία Μαρία Χατζητοφή. Κυρίες και κύριοι, ένα σύντομο χαιρετισμό στην αγγλική γλώσσα από την κυρία Μαρία Χατζητοφή. Distinguished guests, dear graduates of the class 2016, ladies and gentlemen, on behalf of the management and faculty of Frederick, I would like to extend a warm welcome to all of you. It is always pleasing to welcome family and friends of our graduates on such a very special occasion. I would also like to offer our warmest congratulations to those students who are attending this ceremony. As postgraduates, graduates, and diplomates undertaking this rite of passage, you have every reason to be proud of the individual accomplishment that your qualification represents. Frederick shares with you your pride in this achievement. This is a day for recognizing collective as well as individual achievement. We all recognize the sacrifices, the patience, and the support provided by your parents, relatives, and friends who have offered such sterling support during the taxing experience of higher learning. Whatever you will focus on, be it a career or further studies, Frederick warmly wishes you great success and distinction, as well as personal fulfillment and happiness. From our point of view, you are members of the large Frederick family, a family that you can always count on. Class of 2016, you probably feel that you are on top of the world on a night like this, and you should most definitely be. This is your night. My congratulations to you all and best wishes for the future. Now I call upon Ms. Vivia Canari to proceed with the ceremony. Enjoy the night
and have a wonderful future. Thank you very much. Ευχαριστούμε την κυρία Μαρία Χατζητοφή. Αρχίζουμε την τελετή με χαιρετισμό από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου, καθηγητή Γιώργο Δημοσθένος. Είμαι κύριε Υπουργέ της Παιδείας και του Πολιτισμού, εκλεκτή προσκεκλημένη, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, αγαπητοί γονείς και συγγενείς των αποφύτων μας από την Κύπρο, την Ελλάδα και το εξωτερικό. Σήμερα γιορτάζουν η παιδεία, ο πολιτισμός, οι τέχνες και η επιστήμη. Σήμερα η κοινωνία δέχεται στις αγκάλες της τους δικούς μας επιστήμονες, τους δικούς μας απόφοιτους. Αγαπητοί απόφοιτοι, το Πανεπιστημίο Φρέντερικ, ανοιχτό σε όλους, πρωτοπόρο και φορέα σύγχρονων αντιλήψεων και οικουμενικών αξιών για μια δημοκρατική και ανθρωπιστική παιδεία, υποδέχτηκε με σεβασμό και ευθύνη πριν μερικά χρόνια τον καθένα και την κάθε μια από εσάς με τα δικά του όνειρα και προσδοκίες. Σήμερα με ιδιαίτερη χαρά, περηφάνεια και συγκίνηση σας καλωσορίζω στις τάξεις των επιστημόνων. Πρωτεύων στόχος για όλους εμάς το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ ήταν και συνεχίζει να είναι πάντοτε η διασφάλιση της ποιότητας σπουδών, αναλαμβάνοντας το μερίδιο της συλλογικής κοινωνικής ευθύνης που μας αναλογεί. Τίθεται συνεχώς το ερώτημα, ρητορικό ή μη, περί των επαγγελμάτων του μέλλοντος. Κανείς δεν μπορεί να τα ορίσει σε ένα ευμετάβλητο κοινωνικό και οικονομικό γίγνεσθε. Αυτό που μπορώ όμως να σας πω με απόλυτη βεβαιότητα είναι ότι η κοινωνία μας θα έχει πάντοτε ανάγκη από νέους επιστήμονες όλων των κλάδων. Πάντοτε θα έχει ανάγκη από δασκάλους, νηπιαγωγούς, μηχανικούς όλων των ειδικοτήτων, αρχιτέκτονες, σχεδιαστές, φαρμακοποιούς, νοσηλευτές, νομικούς, δημοσιογράφους, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους, οικονομολόγους, νομικούς, λογιστές, επιστήμονες στα ναυτιλιακά θέματα και άλλα. Είναι κατά την άποψή μου λάθος ο νέος να ταυτίζει απόλυτα την απόκτηση πτυχίου με την άμεση εργοδότηση σε αντίστοιχη επαγγελματική κατεύθυνση μέχρι την αφυπηρέτησή του. Η επιτυχία της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης έγκυται στην ανάπτυξη μηχανισμών διερεύνησης της υφιστάμενης γνώσης, μελέτης με μια διεπιστημονική προσέγγιση πολυδιάστατων φαινομένων και προσαρμογής στα διαφοροποιημένα εργασιακά περιβάλλοντα. Σε εποχές όπου η αποδοτικότητα, η αποτελεσματικότητα και η διασφάλιση ποιότητας διαδραματίζουν πρωτεύοντα ρόλο στο όλο εκπαιδευτικό σύστημα και στην επιτυχή διασύνδεσή του με την κοινωνία, το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ συνεχίζει την πορεία του με γνώμονα το χρέος απέναντι στους νέους, τους γονείς, την πολιτεία και την κοινωνία. Η ίδρυση πρόσφατα του Φορέα Διασφάλισης και Επιστοποίησης της Ποιότητας της Ανώτερης Εκπαίδευσης αποτελεί μια μεγάλη πρόκληση για τα πανεπιστήμια του τόπου μας. Νιώθουμε και υπογραμμίζουμε με περηφάνεια ότι δικαιωνόμαστε απόλυτα, γιατί τα όσα ποιοτικά στοιχεία στη διδασκαλία, στην έρευνα και στις διαδικασίες που εφαρμόσαμε τα τελευταία χρόνια, έρχεται η πολιτεία να τα θεσμοθετήσει ως κριτήρια αξιολόγησης της ποιότητας. Χωρίς έπαρση και αλαζονία, με αυτογνωσία και συνέπεια, με επίγνωση της ευθύνης μας, άλλοτε με μικρά και άλλοτε με μεγάλα
αλλά σταθερά βήματα και με μοναδικό γνώμονα την ποιότητα των σπουδών και τη διασφάλισή της, καταθέσαμε το ακαδημαϊκό μας στίγμα. Κριθήκαμε και είμαστε έτοιμοι να κριθούμε όποτε χρειαστεί από το θεσμοθετημένο όργανο της πολιτείας. Το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, εφαρμόζοντας απόλυτα τις αποφάσεις του ΔΟΑΤΑΠ στην Ελλάδα, κατάφερε να αναγνωρίζεται ως το πλέον σοβαρό, ποιοτικό και αξιόπιστο ιδιωτικό πανεπιστήμιο της Κύπρου, εξασφαλίζοντας σε όλους τους φοιτητές του την πλήρη και χωρίς αμφισβήτηση αναγνώριση των τίτλων των σπουδών τους. Κυρίες και κύριοι, κάθε υγιής οργανισμός πρέπει να βρίσκεται σε μια δυναμική διαδικασία εξέλιξης και προσαρμογής. Σε αυτό το πλαίσιο, στο Πανεπιστήμιο μας, στοχεύοντας σε περαιτέρω ανάπτυξη, έχουμε προχωρήσει στην υιοθέτηση μιας πιο ευέλικτης δομής που προωθεί τις συνέργειες των σχολών, των τμήματων και των προγραμμάτων σπουδών. Σε αυτό το πλαίσιο ενισχύεται και αναβαθμίζεται το Πανεπιστήμιο μας στη Λεμεσό με την έναρξη λειτουργίας όλων των προγραμμάτων σπουδών της Πολυτεχνικής Σχολής. Θα ήθελα να τονίσω ότι το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ είναι το μόνο αναγνωρισμένο πανεπιστημιακό ίδρυμα της Κύπρου με άδεια λειτουργίας σε δύο πόλεις, στη Λευκοσία και στη Λεμεσό. Στον κατάλογο των 70 και πλέον αξιολογημένων προγραμμάτων μας που καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα επιστημών από όλα τα πεδία και τομείς αιχμής, εντάσσονται με τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά 19 σύγχρονα προγράμματα σπουδών προπτυχιακού και μεταπτυχιακού επίπεδου, τόσο στη Λευκοσία όσο και στη Λεμεσό. Η σύγχρονη, και τολμώ να προβλέψω μελλοντική κοινωνική πραγματικότητα, επιβάλλει τη συνεχή μόρφωση, επιμόρφωση και κατάρτιση του ανθρώπου. Εάν το πτυχίο έχει καταστεί αναγκαίο, το μεταπτυχιακό γίνεται απαραίτητο. Πέρα από τα υψηλής ποιότητας μεταπτυχιακά και διδακτορικά προγράμματα σπουδών σε όλες τις σχολές, το Πανεπιστήμιο είχε επενδύσει στην ανάπτυξη προγραμμάτων εξ αποστάσεως φοιτησης για να δώσει τη δυνατότητα στον κάθε εργαζόμενο ή και οικογενειάρχη να υλοποιήσει το όνειρό του, να αποκτήσει τα προσόντα που συνάδουν με την προσωπική, επαγγελματική ή άλλη ανάγκη του. Με διαδικασίες σύγχρονης και ασύγχρονης επικοινωνίας, με υψηλά κριτήρια και απαιτήσεις, στοχεύουμε και διασφαλίζουμε την ποιότητα. Ως διοίκηση του Πανεπιστημίου, με υπερηφάνεια δηλώνουμε ότι έχουμε το πιο προσοντούχο ακαδημαϊκό προσωπικό, το οποίο λειτουργεί με αποδοτικό τρόπο στα διδακτικά του καθήκοντα, χρησιμοποιώντας σύγχρονες μεθόδους και εργαλεία διδασκαλίας και αναπτύσσει υψηλού επίπεδου ερευνητικό έργο, το οποίο τυχάνει διεθνούς αναγνώρισης. Θα μπορούσα να αφιερώσω πολύ χρόνο για να παραθέσω επιτυχίες των συναδέλφων μου, καθώς και ερευνητικών ομάδων συναποτελουμένων από φοιτητές και ακαδημαϊκούς μας. Θα αρκεστώ μόνο στην αναγνώριση του έργου που καταγράφεται από τις ειδικές ανεξάρτητες εξωτερικές επιτροπές, οι οποίες κλήθηκαν για σκοπούς αξιολόγησης και ανέλυξης του ακαδημαϊκού μας προσωπικού. Θέλω με περηφάνεια να υπομνήσω τα πολύ ευμενή σχόλια που καταγράφονται στις εκθέσεις αξιολόγησης των ακαδημαϊκών μας, που τιμούν τόσο τους ίδιους όσο και το Πανεπιστήμιό μας. Φίλε Υπουργέ, όπως και εσείς πολύ καλά γνωρίζετε, ως μέλος του ακαδημαϊκού προσωπικού αυτού του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, μέχρι την υπουργοποίησή σας το 2013, και όσο καθήλυν αρμόδιος υπουργός για την παιδεία αυτού του τόπου, για να δημιουργηθεί αυτό το πανεπιστήμιο, χρειάστηκε συλλογική εργασία και όραμα. Το όραμα ενός
ενός ανθρώπου που πριν 5 δεκαετίες ξεκινούσε ένα δύσκολο μακρύ ταξίδι με λίγους αλλά διαλεκτούς συνεργάτες. Απόψε νιώθω έντονα την ανάγκη να ευχαριστήσω τόσο προσωπικά όσο και εκ μέρους ολόκληρης της πανεπιστημιακής κοινότητας τον άνθρωπο αυτό, τον ιδρυτή και πρόεδρο του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου μας, τον κύριο Μιχάλη Φρυδερίκου. Και να καταθέσω την απέραντη ευγνωμοσύνη μας για την εμπιστοσύνη και τη στήριξη που μας έδωσε όλα αυτά τα χρόνια, δίνοντας παράλληλα την υπόσχεση ότι δίπλα του και υπό την καθοδήγησή του θα συνεχίσουμε με την ίδια ένταση και αγάπη να υπηρετούμε το δικό του όραμα. Θέλω επίσης να του εκφράσω αυτό που πολλοί γονείς και φοιτητές μου έχουν μεταφέρει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και το βαθύτατο του σεβασμό για τη στήριξη ψυχική και υλική που τους πρόσφερε όλα αυτά τα χρόνια για την πραγματοποίηση του μεγαλύτερου τους ονείρου, της μόρφωσης τους. Κυρίες και κύριοι, έχοντας υπόψη ότι η αναβάθμιση της εκπαιδευτικής διαδικασίας στηρίζεται σε μεγάλο βαθμό στα επιτεύγματα της έρευνας και της καινοτομίας, προωθήσαμε δεκάδες ερευνητικές συνεργασίες με πανεπιστήμια του εξωτερικού και φορείς του Κυπριακού Δημοσίου και της βιομηχανίας, παρέχοντας ταυτόχρονα στους φοιτητές μας τις ευκαιρίες να εμπλακούν και να εργαστούν, αποκτώντας ερευνητικές και άλλες δεξιότητες. Εντατικοποιήσαμε το άνοιγμά μας στην κοινωνία και τους φορείς της μέσω της σύναψης και υλοποίησης σημαντικών μνημονίων συνεργασίας. Είμαστε περήφανοι για τον έπαινο που λάβαμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως το μόνο Κυπριακό Πανεπιστήμιο για την άριστη και επιτυχημένη εφαρμογή του προγράμματος Erasmus Plus για την κινητικότητα φοιτητών και ακαδημαϊκού προσωπικού. Είμαστε περήφανοι, φίλε Υπουργέ, για το ερευνητικό έργο του προγράμματος LIFE που εσείς σχεδιάσατε και ξεκινήσατε όντας καθηγητής στο Πανεπιστήμιο μας και ολοκλήρωσα στη συνέχεια οι συνεργάτες σας εδώ στο Πανεπιστήμιο και το οποίο κατατάχθηκε στα 5 καλύτερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκλεκτή προσοχή κλειμένη, επιτρέψετε μου τώρα να απευθυνθώ προς τους γονείς και κηδεμόνες των φοιτητών μας με αίσθημα απέραντου θαυμασμού και του σεβασμού που τους αρμόζει. Κυρίες και κύριοι, σήμερα οι θυσίες σας και οι κόποι μιας ζωής ανταμείβονται. Οι θυσίες και οι κόποι μιας ζωής, οι οποίες δεν προσφέρθηκαν απλώς προς τα παιδιά σας με έναν οποιοδήποτε τρόπο. Κάνατε για αυτά την καλύτερη επένδυση που μπορούσατε να κάνετε ως γονείς. Στις δύσκολες για τους νέους και για όλο τον τόπο οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες. Σήμερα το μόνο εφόδιο και όπλο για ευέλικτη δράση και αντιμετώπιση των αδιεξόδων είναι η πραγματική μόρφωση. Δεχτείτε σήμερα τα ειλικρινά μας συγχαρητήρια. Τους δώσατε παιδεία, μόρφωση και προοπτική στη ζωή τους. Τους δώσατε τον υδρότα από το μόχθο της εργασίας σας. Τους δώσατε κουράγιο και υποστήριξη, τους δώσατε όμως πάνω απ' όλα την αγάπη σας για να μπορούν να πορευθούν στη ζωή με περηφάνεια και αξιοπρέπεια. Αγαπητοί απόφοιτοι του Πανεπιστημίου Φρέτερικ, σήμερα κλείνει ένας κύκλος της ζωής σας. Υπάρχουν όμως πολλοί κύκλοι ομόκεντροι που ακολουθούν. Εμείς πιστεύουμε ότι σας δώσαμε την ευκαιρία να αναπτύξετε τις γνώσεις και
και δεξιότητες που σας χρειάζονται για να ζήσετε και να δράσετε δημιουργικά σε ένα δύσκολο και μεταβαλλόμενο κοινωνικό και οικονομικό περιβάλλον. Η αγκαλιά της ακαδημαϊκής σας οικογένειας, στην οποία όλοι εμείς ανήκουμε, θα είναι πάντα ανοιχτή και μετά την κοπή του οφάλιου λόρου και το σημερινό απογαλακτισμό σας. Αγαπητοί απόφοιτοι μας, εκπροσωπώντας όλο το ακαδημαϊκό προσωπικό, σας συγχαίρω και απευθύνομαι στον καθένα από εσάς ξεχωριστά, βλέποντας σας στα μάτια. Η ζωή και το μέλλον σου ανήκει. Θα είμαστε δίπλα σου σε κάθε βήμα, σε κάθε προσπάθεια, σε κάθε στραβοπάτημα, σε κάθε αντίσταση, αγώνα για δράση και δημιουργία. Μη δηλιάσεις αν πέσεις. Σήκω και προχώρα. Ο σωστός δρόμος είναι ο ανήφορος, όπως εύστοχα είπε ο Νίκος Καζαντζάκης. Σου έχουμε δείξει το δρόμο. Είναι ο δρόμος των ονείρων σου. Είναι ο δρόμος του μέλλοντος. Είναι ο δρόμος της ελπίδας. Σου έχουμε δώσει τα εφόδια. Μη διστάσεις να τον ακολουθήσεις. Καλή πορεία. Προσκαλούμε την κυρία Νατάσα Φρυδερίκου, μέλος του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, να προσέλθει στο βήμα για να εκφωνήσει το χαιρετισμό της εκ μέρους του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου. Έντιμε, κύριε Υπουργέ. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, γονείς και συγγενείς των αποφοιτών μας, αγαπητοί μας καθηγητές, διοικητικό προσωπικό και απόφοιτοι του Πανεπιστημίου μας, κυρίες και κύριοι. Απόψε είναι για μένα ιδιαίτερη χαρά, τιμή και συγκίνηση που έχω την ευκαιρία να απευθυνθώ σε όλους εσάς σε αυτή την τόση ξεχωριστή βραδιά. Η βραδιά της αποφοίτησης είναι για όλους μας μια ευκαιρία, εκτός από τα αισθήματα πέραν της χαράς και περηφάνειας που θα ζήσουμε, να κάνουμε μια εντοσκόπηση. Όλοι μας, γονείς, συγγενείς, φίλοι, απόφοιτοι, απόψε θα έχουμε την ευκαιρία να αναλύσουμε, να ξαναζήσουμε, να θυμηθούμε τις στιγμές, τους σκόπους και τις θυσίες που μας έφεραν εδώ σήμερα. Για όλους εμάς στο Πανεπιστήμιο, ακαδημαϊκό και διοικητικό προσωπικό, η βραδιά της αποφοίτησης έρχεται να συνοψίσει όλα αυτά τα οποία πιστεύουμε και κάνουμε βίωμά μας ολόχρονα. Το επιστέγασμά του είναι η απόψινη βραδιά. Κάνοντας λοιπόν εγώ τη δική μου αποτίμηση, δεν θα μπορούσα να αρχίσω από πουθενά αλλού, εκτός από τον άνθρωπο που έβαλε τις βάσεις, τον άνθρωπο που ρίζωσε σε όλους μας τις αρχές και όλα αυτά που διέπουν τον πυρήνα αυτού του Πανεπιστημίου. Τον άνθρωπο, ο οποίος για τα τελευταία 51 χρόνια, με υπομονή, επιμονή, αλλά και σταθερότητα, επαναλάμβανε τις αξίες που έγιναν η κινητήρια δύναμη του Πανεπιστημίου μας και που έμειναν ανέπαφες, έστω και αν πέρασαν από πόλεμο, καταστροφές και κρίσεις. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο κύριος Μιχάλης Φρυδερίκου,
ο ιδρυτής και πρόεδρος του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου μας. Ο πρώτος πυλώνας στον οποίο έκτισε τις αξίες του Πανεπιστημίου Φρέντερικ είναι οι ανθρώπινες σχέσεις. Οι σχέσεις εμπιστοσύνης, εκτίμησης και πίστης που χτίζονται μεταξύ του Πανεπιστημίου και των φοιτητών του. Εδώ απόψε μεταξύ των αποφύτων μας βρίσκονται άνθρωποι που κατάφεραν και έκαναν την υπέρβασή τους, που κατάφεραν και άλλαξαν κυριολεκτικά την πορεία τους, που κατάφεραν και ξεπέρασαν τα εμπόδια και τις δυσκολίες που βρήκαν μπροστά τους ή και μέσα τους, χάρη σε αυτές τις σχέσεις. Και το έκαναν γιατί κάποιος καθηγητής πίστεψε σε αυτούς. Γιατί κάποιος καθηγητής τη σωστή στιγμή τους στήριξε, τους ενδυνάμωσε, στάθηκε δίπλα τους, αλλά ταυτόχρονα τους έδωσε τον κατάλληλο χώρο ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν, να οριμάσουν και να βγάλουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Ετοιμάζοντας τις λίστες των αποφύτων μας για αυτή τη βραδιά, δεν ήταν λίγα τα παραδείγματα φοιτητών που αναγνώρισα ότι κατά τη διάρκεια των σπουδών τους είχαν αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα. Είτε αυτά ήταν προσωπικά, οικογενειακά, ακαδημαϊκά, υγείας ή οικονομικά. Παράλληλα, θυμήθηκα άλλα τόσα παραδείγματα φοιτητών, όπου στις αίθουσες διδασκαλίας, στις υπηρεσίες στήριξης φοιτητών, στα γραφεία των ακαδημαϊκών συμβούλων, βίωναν και μαζί τους βιώναμε και εμείς μικρά θαύματα. Βλέπαμε τα αποτελέσματα της δύναμης της στήριξης, της ενδυνάμωσης, της κατανόησης και της πραγματικής αγάπης και σεβασμού. Μιας δύναμης που κατάφερε και σκόρπισε τη μαγεία της στους φοιτητές μας με αντίκτυπο στην ακαδημαϊκή τους και όχι μόνο πορεία. Αυτή η μαγεία των ανθρώπινων σχέσεων σε συνδυασμό με τον άλλο απαραίτητο πυλώνα που στηρίζει το Πανεπιστήμιο μας, την ποιότητα σπουδών, είναι αυτά που κατάφεραν να φέρουν και τόσες πολλές διακρίσεις και επιτυχίες στο Πανεπιστήμιο και στους φοιτητές μας. Η ποιότητα σε ένα πανεπιστήμιο δεν είναι κάτι το οποίο έρχεται τυχαία. Δεν είναι κάτι που χτίζεται σε μια μέρα και δεν είναι κάτι που κάποτε έρχεται και κάποτε φεύγει. Βασίζεται στη λειτουργία καινοτόμων προγραμμάτων σπουδών που αντιμετωπίζουν τις σύγχρονες ανάγκες, στην ανάπτυξη πρωτοποριακής έρευνας και στην επιλογή ακαδημαϊκού προσωπικού με τα υψηλότερα επιστημονικά κριτήρια. Είναι στοιχείο διαχρονικό και είναι κάτι το οποίο καθοδηγεί καθημερινά τις επιλογές και αποφάσεις μας, τη λειτουργία μας και κατά συνέπεια τα αποτελέσματά μας. Οι απόφοιτοι που είναι μαζί μας απόψε το ξέρουν καλά. Η πορεία τους στο Πανεπιστήμιο δεν ήταν εύκολη. Χρειάστηκε προσπάθεια, κόπος και πολλές φορές υπέρβαση αυτού. Όμως τα κατάφερα και είναι εδώ. Και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για αυτούς. Μόνο αυτή την ακαδημαϊκή χρονιά, ομάδα διδακτορικών μας φοιτητών της Πολυτεχνικής Σχολής προκρίθηκε στον τελικό των Ericsson Innovation Awards και ήρθαν τρίτη ανάμεσα σε 843 πανεπιστήμια στον κόσμο. Δύο θέσεις πιο κάτω πιο κάτω
από το Πανεπιστήμιο του British Columbia στον Καναδά και το πασίγνωστο MIT στην Αμερική. Μόνο σε αυτή τη χρονιά, άλλη ομάδα προπτυχιακών και μεταπτυχιακών φοιτητών μας της Πολυτεχνικής Σχολής ήρθε πρώτη στο διαγωνισμό Imagine Cup της Microsoft. Μόνο αυτή τη χρονιά, φοιτητές του τμήματος νοσηλευτικής ήρθαν για τρίτη φορά πρώτη σε διαγωνισμό πληρωμάτων ασθενοφόρων ανάμεσα σε φοιτητές από όλη την Κύπρο. Μόνο αυτή τη χρονιά, φοιτητές μας του τμήματος καλών και εφαρμοσμένων τεχνών κέρδισαν το πρώτο βραβείο στην κατηγορία Print και εκπροσώπησαν τη χώρα μας στο διαγωνισμό Young Lions, ένα από τους πιο σημαντικούς διαγωνισμούς για τον κόσμο της διαφήμισης και της επικοινωνίας. Μόνο αυτή τη χρονιά, φοιτητές μας του τμήματος αρχιτεκτονικής κέρδισαν το πρώτο βραβείο στο διαγωνισμό του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού για το σχεδιασμό των περιπτέρων με τα οποία θα μετέχει ο οργανισμός στο εξωτερικό. Μόνο αυτή τη χρονιά, διδακτορική φοιτήτρια του Τμήματος Επιστημών της Αγωγής ανέπτυξε και μαζί με τη στήριξη του Πανεπιστημίου λειτουργήσε κέντρο επιστήμης εφαρμόζοντας εναλλακτικά μοντέλα μάθησης φυσικών επιστημών για τα παιδιά δημοτικής εκπαίδευσης. Μόνο αυτή τη χρονιά θα μπορούσα να συνεχίσω τα παραδείγματα για αρκετή ώρα ακόμη. Αλλά βρίσκω πολύ πιο σημαντικό να πω και κάποια άλλα παραδείγματα επιτυχίας που στα δικά μας μάτια είναι εξίσου, αν όχι και περισσότερο σημαντικά. Μόνο αυτή τη χρονιά, ανάμεσα στους άριστους αποφοιτητούς μας, υπάρχει φοιτήτρια που κατάφερε να βγει νικήτρια ζωής. Ταυτόχρονα με τις σπουδές της, είχε να αντιμετωπίσει και να πολεμήσει και στο τέλος κατάφερε να νικήσει τον καρκίνο. Με μεγάλη χαρά υπερηφάνεια και συγκίνηση θα την υποδεχτούμε πίσω για τις μεταπτυχιακές της σπουδές. Μόνο αυτή τη χρονιά, ανάμεσα στους άριστους αποφοιτητούς μας, υπάρχουν φοιτητές που χρειάστηκαν να δουλέψουν και να κάνουν δύο και τρεις δουλειές ταυτόχρονα για να μπορέσουν να στηρίξουν οικονομικά τις οικογένειές τους. Μόνο αυτή τη χρονιά, ανάμεσα στους απόφοιτους μας, υπάρχουν φοιτητές που ήρθαν χαμένοι από τις προηγούμενες τους εμπειρίες στον χώρο της εκπαίδευσης. Σήμερα, όχι μόνο αποφοιτούν, αλλά αρκετοί από αυτούς είναι ανάμεσα στους άριστους φοιτητές μας. Μόνο αυτή τη χρονιά, ανάμεσα στους αποφοιτούς μας, υπάρχουν φοιτητές που παράλληλα με τις σπουδές τους ήταν αναγκασμένοι να έχουν πολλαπλούς ρόλους. Προστάτη οικογένειας, μητέρας, πατέρα και όχι μόνο τα κατάφεραν, αλλά τα κατάφεραν πανηγυρικά. Και είναι εδώ σήμερα μαζί μας ως απόφοιτη πλέον. Αγαπημένοι μας απόφοιτοι, θέλουμε να νιώθετε ιδιαίτερα περηφανοί σήμερα. Σας αξίζει και σας ευχαριστούμε γιατί είστε πηγή έμπνευσης για μας. Πολλά συγχαρητήρια αξίζουν επίσης και στους γονείς σας και σε όσους ήταν κοντά σας και σας στήριξα σε αυτό το ταξίδι. Ένας κύκλος κλείνει απόψε, αλλά ένας άλλος ανοίγει από αύριο. Αυτό που έχει σημασία τώρα είναι εσείς. Τι επιλογές θα κάνετε, πώς θα αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις που θα εμφανιστούν μπροστά σας. Η
Η δικιά σας γενιά έχει αντιμετωπίσει δυσκολίες και αβεβαιότητα. Δυσκολίες πάντα υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν. Μη φοβηθείτε να τολμήσετε, να δοκιμάσετε τις ιδέες σας, να πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας. Μη φοβηθείτε να κάνετε λάθη. Ο κόσμος περιμένει και χρειάζεται νέες ιδέες από νέους ανθρώπους. Η αναζήτησή σας για κάτι καλύτερο θα σας οδηγήσει σε απροσδόκητα μονοπάτια. Η συμβουλή μου, απολαύστε τη διαδρομή. Πάντα να θυμάστε ότι θα είμαστε δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε. Να ξέρετε ότι πάντα μπορείτε να έρθετε πίσω στο πανεπιστήμιο σας και θα είναι με μεγάλη μας χαρά και αγάπη που θα είμαστε έτοιμοι να σας βοηθήσουμε. Τάξη του 2016, αυτή είναι η βραδιά, είναι δική σας. Απολαύστε την. Ευχαριστούμε την κυρία Φρυδερίκου. Παρακαλούμε τώρα τον έντιμο Υπουργό Παιδείας και Πολιτισμού, Δ. Κώστα Καδίνη, να λάβει το βήμα για τον δικό του χαιρετισμό. Κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, εκλεκτή προσκεκλημένη, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί απόφοιτοι, φίλες και φίλοι. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που παρευρίσκομαι στη σημερινή τελετή αποφοίτησης του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Η αποψινή βραδιά σφραγίζει την επιτυχή ολοκλήρωση των επίπονων προσπαθειών των σημερινών αποφοίτων του Πανεπιστημίου, αλλά συχνά μας σηματοδοτεί και την έναρξη της νέας τους επαγγελματικής εξέλιξης και πορείας. Η κοινωνία παραλαμβάνει σήμερα μια νέα ομάδα καταρτισμένων επιστημόνων, οι οποίοι είναι έτοιμοι να ανταποκριθούν στις ανάγκες της και να συνδράμουν τα μέγιστα στην πρόοδο και την ανάπτυξή της. Η θεμελίωση της στενής και παραγωγικής συνεργασίας ανάμεσα στους καθηγητές και τους φοιτητές του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, καθώς και η ποιοτική εκπαίδευση που παρέχει το Πανεπιστήμιο, αποτελούν βασικά χαρακτηριστικά της ταυτότητας και της φυσιογνωμίας του. Η ενεργός συμμετοχή του Φρέντερικ σε ευρωπαϊκά και διεθνή πανεπιστημιακά δίκτυα και οργανισμούς, η ανάπτυξη μεγάλου αριθμού στρατηγικών συνεργασιών με πανεπιστήμια της Κύπρου και του εξωτερικού, καθώς και η εξασφάλιση μέσα από ιδιαίτερα ανταγωνιστικές διαδικασίες έργων που συγχρηματοδοτούνται από τα ευρωπαϊκά και άλλα ταμεία στο πλαίσιο της πρόθεσης της έρευνας και της καινοτομίας, καθιστούν το Πανεπιστήμιο αντάξιο των προσδοκιών και της σύγχρονης εκπαιδευτικής κοινότητας. Φίλες και φίλοι, προσωπικά απόψε νιώθω ιδιαίτερη συγκίνηση, διότι βρίσκομαι ανάμεσα σε καλούς συνάδελφους και φίλους και μπορώ και εγώ, όπως ακούσατε, υπήρξα στέλεχος του Πανεπιστημίου, να μαρτυρήσω αυτό που βίωσα τα χρόνια που βρισκόμουν στο Πανεπιστήμιο. Μια πορεία συνεχούς ανάπτυξης και προόδου, μια πορεία επένδυσης στους ανθρώπους, επένδυσης στις υποδομές και κυρίως επένδυση στην ποιότητα, ούτως ώστε το Πανεπιστήμιο να μπορεί να ανταποκρίνεται με επάρκεια στο ρόλο του και στο καθήκον του και στο χρέος του απέναντι στους φοιτητές του και απέναντι στην κοινωνία. Το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού
παρακολουθεί με ιδιαίτερη ικανοποίηση την πορεία ανάπτυξης και προόδου του Πανεπιστημίου Φρέτερικ, αλλά και άλλων ιδιωτικών πανεπιστημίων. Το Υπουργείο θα συνεχίσει να εργάζεται για την περαιτέρω ανάπτυξη της ανώτερης και ανώτατης εκπαίδευσης, προβαίνοντας ενέργειες και μεταρρυθμίσεις που θεωρούνται απαραίτητες για τη διασφάλιση ενός ποιοτικού και αναβαθμισμένου εκπαιδευτικού συστήματος. Σημαντικότερος καρπός αυτής της προσπάθειας κατά τα τελευταία χρόνια ήταν η ίδρυση και λειτουργία του φορέα διασφάλισης και πιστοποίησης ποιότητας στην ανώτερη εκπαίδευση, που αποτελεί σταθμό για τα θέματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης της χώρας μας. Ο φορέας θα διασφαλίζει στη βάση ξεκάθαρων κατευθυντήριων γραμμών την ποιότητα των προγραμμάτων σπουδών που προσφέρουν όλα τα ιδρύματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και αναμένεται να συμβάλλει καθοριστικά στην υλοποίηση του στρατηγικού μας στόχου να καταστεί η Κύπρος διεθνές εκπαιδευτικό κέντρο. Επιτρέψτε μου, φίλες και φίλοι, ολοκληρώνοντας, να απευθύνω δύο λόγια στους τιμόμενους της απόψινής βραδιάς. Αγαπητοί απόφοιτοι, η σημερινή σας αποφύτηση είναι το επιστέγασμα των πολύμηνων κόπων σας. Με τη συμπλήρωση των σπουδών σας στο Πανεπιστήμιο Φρέτερικ, είναι βέβαιο ότι έχετε αποκτήσει τα απαραίτητα εφόδια για μια θέση στο δύσκολο επαγγελματικό στίβο που προβάλλεται μπροστά σας. Η εκπαίδευση που λάβατε αποτελεί μια καλή επένδυση για τη διεύρυνση των επαγγελματικών σας προοπτικών και έχοντας πλέον διαμορφώσει μια υγιή, δυνατή και ολοκληρωμένη προσωπικότητα, είστε έτοιμοι να συμβάλλετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στη μελλοντική ανάπτυξη του τόπου μας. Από σήμερα ξεκινάει ένα σπουδαίο κεφάλαιο στη ζωή σας, ίσως και το πιο σημαντικό, αφού καθορίζει σε μεγάλο βαθμό τον ρόλο που καλείστε να διαδραματίσετε ως σκεπτόμενοι ενεργοί πολίτες στην ανταγωνιστική και συνεχώς μεταβαλλόμενη κοινωνία μας. Η συμπαράσταση της οικογένειας και των δικών σας ανθρώπων, οι προσπάθειες των καθηγητών σας, αλλά πρωτίστως η δική σας θέληση και επιμονή να επιτύχετε τους υψηλούς στόχους που θέσατε εξ αρχής, ήταν οι βασικοί παράγοντες που σας οδήγησαν στη σημερινή σας επιτυχία. Σας συγχαίρω λοιπόν θερμά και σας εύχομαι κάθε προοπτική, κάθε προσωπική και επαγγελματική επιτυχία. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κώστας Καδής θα παραμείνει μαζί μας και θα καλέσω ταυτόχρονα και τον πρόεδρο του Συμβουλίου, κύριο Μιχάλη Φρυδερίκου, γιατί θα ακολουθήσει απονομή βραβείων και μεταλλίων σε απόφοιτους με άριστη ακαδημαϊκή επίδοση στο Πανεπιστήμιο.
Κυρίες και κύριοι, κατά τη φετινή χρονιά, ανάμεσα σε όλους τους απόφοιτους μεταπτυχιακών προγραμμάτων, 30 αρίστευσαν και ισοβάθμισαν με την υψηλότερη βαθμολογία, που είναι το 10. Μετά από ανάλυση των απόλυτων βαθμολογιών τους, η απόφοιτος με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση ανάμεσα σε όλους τους μεταπτυχιακούς φοιτητές του Πανεπιστημίου είναι η Ιωάννα Χριστοδούλου, του μεταπτυχιακού προγράμματος της Επιστήμης της Επικοινωνίας, Μέσα Επικοινωνίας και Δημοσιογραφίας στην Κοινωνία της Πληροφορίας. Την καλούμε να παραλάβει τιμητικό δίπλωμα και χρηματικό βραβείο για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση από όλα τα μεταπτυχιακά προγράμματα του Πανεπιστημίου. Το χρηματικό βραβείο το προσφέρει ο Δήμος Λευκωσίας. Σε προπτυχιακό επίπεδο, 5 αρίστευσαν τις φοιτητές του Πανεπιστημίου ισοβάθμισαν και συγκέντρωσαν την υψηλότερη βαθμολογία, που είναι το 10. Μετά από ανάλυση των απόλυτων βαθμολογιών τους, η απόφοιτος με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση ανάμεσα σε όλους τους προπτυχιακούς φοιτητές του Πανεπιστημίου είναι η Ιλιάνα Μίτσιγκα, του προπτυχιακού προγράμματος προδημοτικής εκπαίδευσης. Θα παραλάβει τιμητικό δίπλωμα, υποτροφία για μεταπτυχιακές σπουδές και χρηματικό βραβείο. Την υποτροφία προσφέρει το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ στη μνήμη του Θωμά Φρυδερίκου για συνέχιση των σπουδών της στο Φρέντερικ σε μεταπτυχιακό πρόγραμμα της επιλογής της. Το χρηματικό βραβείο προσφέρει η PwC. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε με την απονομή των βραβείων στους απόφοιτους που πρότευσαν σε κάθε πρόγραμμα σπουδών κατά σχολή. Οι φοιτητές αυτοί συγκέντρωσαν τις υψηλότερες βαθμολογίες στα προγράμματα σπουδών τους μετά από ανάλυση των απόλυτων βαθμολογιών. Πολυτεχνική σχολή. Στην Πολυτεχνική σχολή πρότευσαν 16 φοιτητές. Τους καλούμε για τη βράβευση. Βασιλείου Κωνσταντίνος. Ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα Ενεργειακά Συστήματα και Δομημένο Περιβάλλον παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Μάμα Καλλιόπη, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό στη συντήρηση και αποκατάσταση ιστορικών κατασκευών και μνημείων. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο, το οποίο προσφέρει ο Δήμος Λευκωσίας. Κωνσταντίνου Χρυσοβαλάντης Κωνσταντίνος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα μηχανολόγου μηχανικού οχημάτων. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Μαυρόχυλος Ραφαήλ, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα πληροφορικής. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την Αρχή Τηλεπικοινωνιών Κύπρου. Κωνσταντίνου
Λονδίνος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα μηχανικής ηλεκτρονικών υπολογιστών. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο αρχή τηλεπικοινωνιών Κύπρου. Παρακαλούμε τον Κωνσταντίνο να παραμείνει στη σκηνή. Θα ακολουθήσει η βράβευση από το ΕΤΕΚ. Χρήστου Βάσος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο, το οποίο προσφέρει η οικογένεια του Μουνετάντα Χωριούτσι, ενός από τους ιδρυτές του πρώτου εκτελεστικού διευθυντή της Hitachi Hellenic Limited, που μετονομάστηκε σε Hellenic Technical Enterprises Limited στη μνήμη του. Κανάρης Κωνσταντίνος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα πολιτικού μηχανικού. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την εταιρεία Παπαδόπουλος και συνεργάτες. Κωνσταντινίδη Εκατερίνη, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο πενταετές δίπλωμα αρχιτέκτονα μηχανικού του Τμήματος Αρχιτεκτονικής. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Παρακαλούμε την κυρία Άννα Γαλαζή, μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Επιστημονικού Τεχνικού Επιμελητηρίου Κύπρου, να προσέλθει στη σκηνή για τη βράβευση των προπτυχιακών αποφύτων με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στα τμήματα της Πολυτεχνικής Σχολής. Κωνσταντίνου Κωνσταντίνος, Τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής. Χρήστου Βάσος, Τμήμα Ηλεκτρολόγων Μηχανικών. Κανάρης Κωνσταντίνος, Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Κωνσταντινίδη Κατερίνη, Τμήμα Αρχιτεκτώνων Μηχανικών. Ευχαριστούμε την κυρία Γαλαζή. Συνεχίζουμε με την απονομή των βραβείων της Πολυτεχνικής Σχολής. Βραβεύονται επίσης η Δουλιγέρης Κώστας, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα ηλεκτρολόγων μηχανικών. Αγαθοδόρου Μάριος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα Engineering Management. Αβαζιάννα Αρμένο, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα υδρογοναθράκων και υπεράκτιων κατασκευών. Κρόνης Χριστόφορος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα κινητών συστημάτων και διαδικτύου. Ο φοιτητής παραλαμβάνει και χρηματικό βραβείο, το οποίο προσφέρει η εταιρεία NetInfo PLC. Ματάλας Πέτρος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα δομοστατικής μηχανικής. Κουρής Κωνσταντίνος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα μηχανολόγων μηχανικών. Ο φοιτητής παραλαμβάνει και χρηματικό βραβείο, το οποίο προσφέρει το Institute of Engineering and Technology. Γιώργος Γαλάς Γιώργος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό
Ψυχιακό Πρόγραμμα Επιμετρητή Ποσοτήτων και Αναστασίου Λουίζα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο Προπτυχιακό Πρόγραμμα Αρχιτεκτονικής. Δυστυχώς, αυτοί οι απόφοιτοι δεν μπόρεσαν να είναι μαζί μας απόψε. Συνεχίζουμε με την απονομή των βραβείων της Σχολής Επιστημών της Αγωγής και Κοινωνικών Επιστημών, στη Σχολή Επιστημών και Αγωγής και Κοινωνικών Επιστημών, πρότευσαν 12 φοιτητές. Τους καλούμε για τη βράβευση. Μιχαήλ Θάλια, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση του πτυχιακού πρόγραμμα στην εκπαίδευση για το περιβάλλον και την αηφόρο ανάπτυξη, κάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την ΑΦΗΣ. Κανάρη Μάρθα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στις επιστήμες αγωγής, δυναμικά περιβάλλοντα μάθησης, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Ευρυπίδου Ειρήνη, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην αγωγή και προαγωγή υγείας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Κύρκου Χρυσοβαλάντης, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην κοινωνική εργασία και κοινωνική διοίκηση, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την κυρία Μαλάμο Νεοφύτου στη μνήμη της Ελένης και Χρήστου Λύρα. Παναγή Παναγιώτης, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Κοινωνικής Εργασίας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Μίτσιγκα Ηλιάνα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Προδημοτικής Εκπαίδευσης, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Λοΐζου Κωνσταντίνα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Βραβεύονται επίσης η Δημητράκη Ζωή, φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο εξαποστάσεως μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην ειδική εκπαίδευση. Τσεμπεκίδου Εκατερίνη, φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο εξαποστάσεως μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη διοίκηση σχολικών μονάδων. Σταύρος Σταύρος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη συμβουλευτική και επαγγελματική καθοδήγηση. Και Κλεοβούλου Ζωούλα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο εξαποστάσεως μεταπτυχιακό πρόγραμμα, στα αναλυτικά προγράμματα και τη διδασκαλία. Οι πιο πάνω απόφοιτοι δεν μπορούσαν να είναι απόψε μαζί μας. Συνεχίζουμε με την απονομή των βραβείων της Σχολής Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Στη Σχολή Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων πρότευσαν 6 φοιτητές. Τους καλούμε για τη βράβευση. Βενέτης Γιάννης, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη διοίκηση επιχειρήσεων, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την Ελληνική Τράπεζα. Κατσιολούδη Μαριάννα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα της διοίκησης επιχειρήσεων, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Χατζηγεωργίου Γεωργούλα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Ναυτιλιακών Σπουδών, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο.
Χαραλάμπους Νεκταρία, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Νομικής. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Βραβεύονται επίσης η Μάντε Ρενέ, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Διεθνές Εμπόριο και Ναυτιλιακή Διοίκηση, και Σαββίδης Γιώργος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα λογιστικής και χρηματοοικονομικών. Παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από την εταιρεία PwC. Οι πιο πάνω απόφοιτοι δεν μπορούσαν να είναι μαζί μας, δυστυχώς. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε όμως με την απονομή των βραβείων της Σχολής Τεχνών, Επικοινωνίας και Πολιτισμικών Σπουδών. Στη Σχολή Τεχνών, Επικοινωνίας και Πολιτισμικών Σπουδών πρότευσαν 7 φοιτητές, τους οποίους και καλούμε για τη βράβευση. Φράγκου Χαρίκλια, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στις εφαρμοσμένες τέχνες, παραλαμβάνει τη τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Λεωνίδα Βικτόρια, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στις καλές τέχνες, σύγχρονες εικαστικές προσεγγίσεις, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα, μετάλλιο και χρηματικό βραβείο από τη διαφημιστική εταιρεία Contact Advertising Limited. Χριστοδούλου Ιωάννα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στις επιστήμες της επικοινωνίας, μέσα επικοινωνίας και δημοσιογραφίας στην κοινωνία της πληροφορίας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Λύση Τζα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα γραφικών τεχνών και διαφημιστικού σχεδίου, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Λούτζα Στέφανη, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα σχεδιασμού χώρων, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Αβραμίδου Βικτόρια, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Δημοσιογραφίας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Ξένος Δημήτριος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα της οπτικοακουστικής επικοινωνίας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Συνεχίζουμε με την απονομή των βραβείων της Σχολής Επιστημών Υγείας. Στη Σχολή Επιστημών Υγείας πρότευσαν 4 φοιτητές, τους οποίους και καλούμε για τη βράβευση. Σταύρου Γιώργος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στη Διοίκηση Υπηρεσιών και Μονάδων Υγείας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Πιπερίδου Ζηνοβία, η με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην κοινοτική φροντίδα υγείας, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα.
δίπλωμα και μετάλλιο. Πασάς Γιώργος, ο φοιτητής με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην Κλινική Φαρμακευτική, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Γερολέμου Έλενα, η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο προπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Νοσηλευτικής, παραλαμβάνει τιμητικό δίπλωμα και μετάλλιο. Κύριε Υπουργέ και κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου, θα σας παρακαλέσω να παραμείνετε για λίγο ακόμη στη σκηνή μαζί μας. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα θέλαμε να συγχαρούμε τους διδακτορικούς φοιτητές της Πολυτεχνικής Σχολής Αμπάση Μοχάματ Αλί Μπαμπάρ και Ανσάρι Ραφάι Ικμπάλ για τη σημαντική διάκρισή τους στο Διεθνή Διαγωνισμό Ericsson Innovation Awards. Οι φοιτητές, υπό την καθοδήγηση των καθηγητών Δ. Χρυσοστόμου Χρυσόστομο και τον Δ. Νικολάου Σίμο, κατέκτησαν την τρίτη θέση στο διαγωνισμό ανάμεσα σε 843 πανεπιστήμια παγκοσμίως. At this point of the ceremony, we would like to congratulate our PhD students of the School of Engineering, Abbasi Mohammad Ali Babar και Ansari Rafai Iqbal, for their important distinction in the Ericsson Innovation Awards. The students under the supervision of Dr. Chrysostomou Chrysostomou and Dr. Nikolaou Sima won the third prize in the competition among 843 universities worldwide. Συγχαρητήρια σε όλους, κύριε Υπουργέ και κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου. Σας ευχαριστούμε πολύ για την απονομή. Κυρίες και κύριοι, επιπλέον θα θέλαμε να αναφέρουμε δύο υποτροφίες που δόθηκαν σε φοιτητές και στο Πανεπιστήμιο μας αντίστοιχα από εταιρείες. Υποτροφία Lois Builders στον Καραγιάννη Γιώργο, το φοιτητή με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση κατά το δεύτερο έτος σπουδών του στο προπτυχιακό πρόγραμμα πολιτικής μηχανικής του Πανεπιστημίου μας για συνέχιση των σπουδών του στο τρίτο έτος. Την υποτροφία προσφέρει η εταιρεία Lois Builders. Υποτροφία Χρήστου Μουζακίτη, εις μνήμη του Χρήστου Μουζακίτη, πρώτου συντονιστή του προγράμματος κοινωνικής εργασίας του Frederick Institute of Technology, στην Al Karut Sahat, την φοιτήτρια με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση κατά το πρώτο έτος σπουδών στο προπτυχιακό πρόγραμμα κοινωνικής εργασίας του Πανεπιστημίου μας για συνέχιση των σπουδών της στο δεύτερο έτος. Το βραβείο προσφέρει η κυρία Μαλάμο Νεοφίτου. Το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ ευχαριστεί θερμά τις εταιρείες και τους ιδιώτες που πρόσφεραν βραβεία και υποτροφίες στους αριστεύσαντες από φοιτητές και φοιτητές του. Παρακαλούμε την απόφυτο του Πανεπιστημίου με την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση ανάμεσα σε όλους τους προπτυχιακούς φοιτητές, Μίτσιγκα Ελιάνα, και ανάμεσα σε όλους τους μεταπτυχιακούς φοιτητές, Χριστοδούλου Ιωάννα, να προσέλθουν στο βήμα για προσφώνηση.
αξιότιμε κύριε Υπουργέ, εκλεχτή προσκεκλημένη, αγαπητοί καθηγητές, γονείς, φίλοι και απόφοιτοι. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που σήμερα καλούμε μέσα από την ομιλία μου να μοιραστώ με όλους εσάς τα συναισθήματα και τις σκέψεις μου. Η συγκίνηση, η χαρά και η περηφάνεια είναι αναμενόμενα συναισθήματα όταν οι προσπάθειες που κάνεις ανταμείβονται. Η επίτευξη ενός στόχου σίγουρα προκαλεί αισιοδοξία για το μέλλον, αλλά δίνει παράλληλα και το ένασμα για τη γέννηση νέων επιδιώξεων που απαιτούν επιμονή και πείσμα για να εκπληρωθούν. Πιστεύω ότι τα συναισθήματα αυτά σίγουρα διακατέχουν τον κάθε απόφοιτο, γιατί κατέβαλε τη δική του προσπάθεια και έκανε τις δικές του θυσίες για να βρίσκεται απόψε εδώ. Επομένως, οφείλω να συγχαρώ όλους εσάς για τη σημερινή επιτυχία και πραγματικά εύχομαι να αποτελέσει την αρχή για πολλές άλλες που θα ακολουθήσουν στη ζωή σας. Προσωπική μου άποψη είναι ότι η γνώση δεν πρέπει ποτέ να παρέχεται έτοιμη, ούτε να θεωρείται ως κάτι δεδομένο. Στη σημερινή κοινωνία, ο καταιγισμός των πληροφοριών μπορεί να αποπροσανατολίσει το άτομο και να το καταστήσει άβουλο και ανασφαλές. Η ορθή δομημένη εκπαίδευση μπορεί όμως να το κατευθύνει και να το μετατρέψει σε ένα κριτικά σκεπτόμενο πολίτη, ο οποίος έχει τη δεξιότητα να φιλτράρει τα όσα μαθαίνει και να διαμορφώνει τη δική του άποψη. Το Πανεπιστήμιο Φρέτερικ ήταν για μένα ένας ιδανικός χώρος, όπου το μοίρασμα της γνώσης ανάμεσα σε φοιτητές και καθηγητές γινόταν χωρίς διακρίσεις αναφορικά με το φύλο, την καταγωγή, την κοινωνική οικονομική κατάσταση. Την εικόνα αυτή περιγράφει μια σύντομη φράση του Τόμας Φούλερ, ο οποίος υποστηρίζει ότι αν έχεις γνώσεις, δώσε από το φως τους στους συνανθρώπους σου για να ανάψουν τις δάδες τους. Οι εμπειρίες που κέρδισα από το ταξίδι αυτό είναι ανεκτίμητες και αποκτήθηκαν όχι μόνο στα πλαίσια του περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου, αλλά και σε χώρους όπου το Πανεπιστήμιο απέδειξε την αξία που έχει η εμπλοκή του ατόμου με το κοινωνικό σύνολο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους καθηγητές και το προσωπικό του Πανεπιστημίου Φρέτερικ για τη συνεχή προσφορά τους στους φοιτητές μέσα από τη σκληρή δουλειά που κάνουν καθημερινά. Είμαι ευγνώμων που έγινα μέλος αυτής της οικογένειας και εύχομαι η σχέση αυτή να συνεχιστεί και μετά την αποφοίτησή μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ απευθύνω σε όλους τους γονείς που στάθηκαν δίπλα στα παιδιά τους και συνέβαλαν στη σημερινή τους επιτυχία. Κλείνοντας, θα ήθελα να απευθυνθώ και πάλι στους απόφοιτους, λέγοντας ότι κάποιες φορές οι επιλογές που κάνουμε καθορίζουν τη ζωή μας, είτε προσωπική είτε επαγγελματική. Οι απόψεις των ατόμων που βρίσκονται στο οικογενειακό ή και ευρύτερο περιβάλλον μπορεί να επηρεάσουν σε κάποιο βαθμό τις επιλογές που κάνουμε. Όλες οι απόψεις πρέπει να εκτιμώνται, να είναι σεβαστές και να μας προβληματίζουν, χωρίς όμως να καλύπτουν τα δικά μας θέλω.
Πιστεύω ότι η ικανοποίηση προέρχεται από τις επιλογές που μας κάνουν πραγματικά ευτυχισμένους και συνάδουν με την προσωπικότητά μας, τις δικές μας αξίες και ιδανικά. Εύχομαι μετά το τέλος αυτής της βραδιάς να στρέψετε τα βλέμματά σας στο μέλλον, να αδράξετε τις ευκαιρίες που θα βρείτε στο δρόμο σας και να δημιουργήσετε τη δική σας σταδιοδρομία ως αποτέλεσμα των επιλογών που αγαπάτε και υποστηρίζετε. Καλησπέρα. Θα χρησιμοποιήσω τη λέξη συγκίνηση, όπως την αφηγείται ένας από τους καθηγητές μας, που λέει πως η συγκίνηση είναι αυτή που μας ανοίγει στη σκέψη, αυτή που κινεί τη σκέψη και που, όπως υποστηρίζει, μπορεί τελικά να αλλάξει τον κόσμο. Αν ένα πράγμα πήρα γενναιόδωρα από την πρώτη πράξη των σπουδών μου πριν από 17 χρόνια στο Φρέτερικ και τη δεύτερη πράξη που ετοιμάζεται να ρίξει αυλαία, είναι αυτή η συγκίνηση. Έχει συγκίνηση προς τη σκέψη. Αυτό έρχεται στο νου μου όταν ανακαλώ τις μέρες μου στο Πανεπιστήμιο. Τέλη της δεκαετίας του 90 άρχιζα τις πτυχιακές μου σπουδές στον κλάδο της δημοσιογραφίας, σε χρόνια ευμάρειας, καταναλωτικού παροξυσμού και οικονομικών πυροτεχνημάτων. Από το πρώτο έτος στο σπουδό μου είχα την ευκαιρία να εργοδοτηθώ στα μέσα μαζικής επικοινωνίας, όπως και οι πλήστοι συμφοιτητές μου. Πριν 2 χρόνια, εν μέσω κρίσης αυτή τη φορά, οικονομικής, πολιτικής και πολιτισμικής, όταν πληροφορήθηκα για το νεοσύστατο μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών μέσα μαζικής επικοινωνίας σε περίοδο κρίσεων, θεώρησα πως ήταν η κατάλληλη στιγμή να μπω στην ίδια διαδικασία. Στο άνοιγμα προς τη σκέψη δηλαδή, με την πίστη στη δυνατότητα μιας δημιουργικής αλλαγής, έστω και προσωπικής. Σήμερα ολοκληρώνεται και επίσημα αυτός ο κύκλος και νομίζω πως βρίσκομαι ακόμα εν κινήσει. Θέλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στην επιβλέπουσα καθηγήτριά μου, Δόκτωρ Μπετίνα Ντάβου, καθηγήτρια ψυχολογίας στο Τμήμα Επικοινωνίας και Μέσω Μαζικής Ενημέρωσης στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και επισκέπτρια καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Φρέτερικ, μια σπουδαία γυναίκα και ακαδημαϊκό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον καθηγητή μου, Δόκτωρ Σωτήρη Θεοχαρίδη, του Τμήματος Δημοσιογραφίας, Επικοινωνίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης, ο οποίος συνδιαλέγεται και συντυχάνει συγκινησιακά. Σε όλους όσοι αποφυτούν απόψε, εύχομαι να βάζουν πάντα στόχους μικρούς και να συνεχίσουν να κινούνται προς τα μεγάλα, τόσο προσωπικά όσο και συλλογικά. Και αυτό γιατί πιστεύω πια πως είναι οι μικρές αφορμές και τα μικρά πράγματα που κάνουν τη ζωή μεγάλη. Ακολουθεί, κυρίες και κύριοι, η παρουσίαση των αποφύτων και η απονομή των πτυχίων. Περνάμε αμέσως στην Πολυτεχνική Σχολή. Καλούμε τον κοσμήτορα της σχολής, Δ. Πανίκο Παπαδόπουλο, για απονομή των τίτλων σπουδών της σχολής με τον Πρίτανη.
τους απόφοιτους των μεταπτυχιακών προγραμμάτων ηλεκτρολόγων, μηχανικών, engineering management, υδρογοναθράκων και υπεράκτιων κατασκευών, δομοστατικής μηχανικής, ενεργειακών συστημάτων και δομημένου περιβάλλοντος, κινητών συστημάτων και διαδικτύου, συντήρησης και αποκατάστασης ιστορικών κατασκευών και μνημείων, καθώς και τους αποφύτους του προπτυχιακού προγράμματος του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών, παρουσιάζει ο Αντιπρόεδρος του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών, Δόκτωρ Αντώνης Παπαδάκης. Νεοφύτου Άνδρεα. Παύλου Μιχαλάκης. Άσπρου Μιλτιάδης. Νικόλα Ανδρονίκη, άριστα. Νικολάου Στέγιος. Πάχος Μάρκος. Παπαδοπούλου Παναγιώτα, άριστα. Βασιλείου Κωνσταντίνος, άριστα. Γεωργίου Νέστορας, άριστα. Ζινιέρης Παναγιώτης. Ερινιώτη Εφημία. Μάμα Καλλιόπη, άριστα. Αδάμου Μαρίνος. Ανδρέου Βέρα. Χαραλάμπους Ανδρέας. Χριστοφή Κυριάκος. Χρήστου Βάσος, άριστα. Κωνσταντίνου Χαράλαμπος. Δημητρίου Ανδρέας. Χατζιωάννου Ανδρέας. Μουσική
Καπραράς Βασίλης. Κατσαρή Παναγιώτης, άριστα. Κώστα Βαρνάβας, άριστα. Λαπέρτας Μαρίνος, άριστα. Μιχαήλ Δημοσθένης. Νικολάου Χαράλαμπος, άριστα. Πατήχης Νικόλας. Πολυκάρπου Ανδρόνικος. Θεμιστοκλέους Κώστας. Θεοδότου Ανδρέας. Τσακούπης Ελευθέριος. Τσιγαρίδης Κύπρος. Τοφαλή Κώστας. Γιαννακού Κυριάκος Χρύσανθος. Γιάννου Ιουλία. Γιώργας Παναγιώτης, άριστα. Ζαμπάς Κωνσταντίνος. Τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών. Τους απόφοιτους του Προπτυχιακού Προγράμματος Μηχανολόγων Μηχανικών και του Προπτυχιακού Προγράμματος Μηχανολόγων Μηχανικών Οχημάτων παρουσιάζει ο Πρόεδρος του Τμήματος, Δ. Σταμάτης Ρωσίδης. Χριστοδούλου Αδάμος. Χρήστου Στέλιος Άριστα. Χρυσός Στέλιος. Κωνσταντίνου Ανδρέας. Ελχαμίτη Χριστόδουλος. Φιλίππου Μαρία. Γεωργίου Λουκάς. Χατζιαναστάσης Μάριος, άριστα.
Χατζαντώνη Κυριάκος, άριστα. Χατζηστηλή Μάχος, άριστα. Ιωάννου Ιωάννης, άριστα. Κωνσταντίνου Μάριος. Μεταξάς Ευτύχιος. Νικολάου Ελευθέριος. Νικολάου Μιχάλης. Παύλου Παναγιώτη, άριστα. Παύλου Τιμόθεος. Ποξυλάρης Γεώργιος. Ρόζου Μάριος. Σκάι Σταύρος. Θεοδόρου Θεόδωρος, άριστα. Τσάκας Μιχάλης, άριστα. Ζένιου Ζήνων. Ανδρέου Κυριάκος. Αγγελοδήμου Νεόφυτος, άριστα. Αριστίδου Αντώνης, άριστα. Χαριλάου Χάρης. Χριστοδούλου Ανδρέας. Χρήστου Ανδρέας. Χρυσάνθου Παναγιώτης. Ηρακλέου Σταύρος. Ερωτοκρήτου Θωμάς. Ευαγγέλου Χαράλαμπος. Γεωργίου Λουκάς. Γρηγορίου Ειρηναίος. Ιουλιανού Φλορέντζος. Καζάκας Ιάκωβος. Καζάρας Παναγιώτης. Κωνσταντίνου Χρυσοβαλάντου.
Ιωάννης, άριστα. Κυριάκου Μόδεστος. Μιχαήλ Μινάς. Μιχαήλ Μιχάλης. Νικολάου Αλέξανδρος. Νικολαίδης Ανδρέας. Παπαβασιλείου Βασίλειος. Παρασκευά Παρασκευάς. Περικλή Θωμάς. Πέτρου Χαράλαμπος. Σάβας Σάβας. Άνου Βαλεντίνος. Θεοδόρου Λεόντιος. Βασιλείου Μαρίνος. Τμήμα Αρχιτεκτονικής. Τους απόφοιτους του πενταετούς διπλώματος αρχιτέκτονα μηχανικού και του προπτυχιακού προγράμματος αρχιτεκτονικής παρουσιάζει ο πρόεδρος του τμήματος, καθηγητής Παναγιώτης Τουλιάτος. Αλεξανδρίδης Γεώργιος. Αλεξάνδρου Αλέξης Άριστα. Ανδρέου Μαρίνα Άριστα. Χάρη Άρτεμις Άριστα. Χριστοδούλου Μαρία Άριστα. Χρήστου Κατερίνα. Χρυσοστόμου Αθηνά Άριστα. Κωνσταντίνου Ναυσικά Άριστα. Δημητρίου Γεωργία. Δημοσθένους Μαρία Άριστα. Δημητρίου Χριστίνα. Φλόρου Νάσια Άριστα. Γεωργίου Παρασκευή. Γεωργίου Στέφανη Άριστα. Γεροκώστα Κωνσταντία. Χατζιπέτρου Κυριάκο.
Ιακώβου Άννα. Καλικά Μαρία. Καραολιάς Αλέξανδρος Άριστα. Κωνσταντινίδη Εκατερίνη Άριστα. Κυριακίδης Κυριάκος. Κυριάκου Δέσποινα Άριστα. Κυριάκου Γρηγόρης Άριστα. Κυριάκου Μάριος Άριστα. Ματέου Μαρίνα. Μιχαηλίδου Γιάννα. Μιχαήλ Αφροδίτη. Μωυσέος Ραφαέλα. Νικολάου Χρήστος. Παπαστηλιανού Χρήσο Άριστα. Πατατίνης Στέλιος. Πελεκάνου Άνδρια Άριστα. Ρότου Ανίτα. Θεοδούλου Στέλιος. Τμήμα Μηχανικών, Ηλεκτρονικών, Υπολογιστών και Πληροφορικής. Τους απόφοιτους του Προπτυχιακού Προγράμματος Μηχανικών, Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και του Προπτυχιακού Προγράμματος Πληροφορικής παρουσιάζει ο Πρόεδρος του Τμήματος, Δ. Κώστας Κυριάκου. Αγγέλοφ Πογομίλ. Αυγουστή Λουκάς. Γεωργίου Γιάννης. Χούλος Χριστοφής. Ιάσονος Ιάσονας Άριστα. Κωνσταντίνου Κωνσταντίνος Άριστα. Κωνσταντίνου Θεμιστοκλής. Σεργίδης Αντριανός Άριστα. Αρχιμίδης Σπύρος.
Κασάμπης Σταύρος. Χριστοφόρου Μάριος. Χρήστου Ιωάννα. Χατζιπέτρου Στέφανος Άριστα. Ιωάννου Κυριάκος. Κυπριανού Στέλιος. Μάρκου Μαρία. Ματζάρι Έλενα. Μαυρόχυρος Ραφαήλ Άριστα. Νικολάου Χρυσοβαλάντης Άριστα. Παναγίδη Ειρήνη Έρικα. Πάπα Χριστοδούλου Μαρία. Πάπα Σάβα Αντώνης. Πασχάλης Κωνσταντίνος. Σαβίδης Σπύρος. Σαμά Αλέξης. Στέφενσο Πίτερ Άντριου. Σιμιανός Μαρίνος. Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Τους απόφοιτους του προπτυχιακού προγράμματος πολιτικών μηχανικών και του προπτυχιακού προγράμματος επιμετρητή ποσοτήτων παρουσιάζει ο πρόεδρος του τμήματος, Δ.Ρ. Πέτρος Χρήστου. Αρτέμι Γεώργιος. Δημοσθένου Στεφανία. Φλόρο Ευτύχιος.
Γεωργίου Αντώνης, αρίστα. Ιωάννου Κωνσταντίνος. Ιωάννου Στέφεν. Κανάρη Κωνσταντίνος, άριστα. Κεσίδης Βασίλειος. Κοκοσαλάκης Αλέξανδρος Μιχαήλ. Κοντονικόλας Ζαχαρίας. Κούρης Αναστάσης. Κυπριανού Στέλιος. Κυριάκου Αντώνης. Κυριάκου Κυριάκος. Μιλτιάδους Χριστίνα. Μιλωνάς Νικόλας. Νικολέτη Εκατερίνη. Παντελή Χριστιανά. Παπασάβας Ανδρέας. Πολυκάρπου Κυριάκος. Σάλος Γιαννάκης. Σπέτσιου Ραφαήλ, άριστα. Σταύρου Ιωάννης. Τσέλεμπος Λέανδρο. Τσίγκος Θωμάς. Βενιζέλου Χρήστος, άριστα. Βιολάρη Στέφανος. Κωνσταντίνου Στέλιος. Ευαγγελάκης Κυριάκος, άριστα. Καγκελάρη Ελένη. Κονίδης Κωνσταντίνος. Μιχαήλ Ραφαέλα. Μιχαήλ Νικόλας.
Παναγή Παντελής. Παπαγεωργίου Χρήστος. Πετάση Ευτυχία. Άριστα. Τηλαβάκης Μάριος. Στυλιανού Χρήστος. Βενιζέλου Χρήστος. Άριστα. Κύριε Κοσμήτωρα, σας ευχαριστούμε. Σχολή Επιστημών της Αγωγικών Επιστημών. Φέτος απονέμεται για πρώτη φορά διδακτορικός τίτλος σπουδών από τη Σχολή Επιστημών της Αγωγής και Κοινωνικών Επιστημών. Ο διδακτορικός αυτός τίτλος σπουδών απονέμεται στη φοιτήτρια Άντρη Βριώνη του διδακτορικού προγράμματος της Επιστήμης της Αγωγής που ολοκλήρωσε με άριστα τις σπουδές της. Καλούμε τον πρίτανη του Πανεπιστημίου και την κοσμήτωρα της σχολής για την τελετή της απονομής του διδακτορικού διπλώματος. Καλώ την Άντρη Βριώνη, διδακτορική φοιτήτρια του Τμήματος Επιστημών της Αγωγής για την απονομή του διδακτορικού διπλώματός της. Σε αναγορεύω διδάκτορα της Σχολής Επιστημών της Αγωγής και Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Φρέτερικ και σου απονέμω τον τίτλο του διδάκτορος στις Επιστήμες της Αγωγής. Παρακαλούμε τη δόκτωρα Παναούρα και τον πρίτανη του Πανεπιστημίου να παραμείνουν στη σκηνή για την απονομή των υπόλοιπων τίτλων σπουδών της σχολής. Τμήμα Επιστημών της Αγωγής, τους απόφοιτους των μεταπτυχιακών προγραμμάτων στην εκπαίδευση για το περιβάλλον και την αηφόρο ανάπτυξη. Στις Επιστήμες της Αγωγής, δυναμικά περιβάλλοντα μάθησης, στη συμβουλευτική και επαγγελματική καθοδήγηση στην αγωγή και προαγωγή υγείας, στα αναλυτικά προγράμματα και τη διδασκαλία εξ αποστάσεως, στη διοίκηση σχολικών μονάδων εξ αποστάσεως και στην ειδική εκπαίδευση εξ αποστάσεως, καθώς και τους απόφοιτους του προπτυχιακού προγράμματος στην προδημοτική εκπαίδευση και του προπτυχιακού προγράμματος στη δημοτική εκπαίδευση, παρουσιάζει η πρόεδρος του Τμήματος Επιστημών της Αγωγής, δόκτωρα Κατερίνα Καρατάσου. Αγαθοκλέους Μαργαρίτα, άριστα. Αναστασίου Στυλιάνα, άριστα. Ματώλη Μαρία, άριστα. Μιχαήλ Θάλια, άριστα. Νικολάου Χριστάλα, άριστα.
Πάπα Γεωργίου Νικολάου Χριστάλα, άριστα. Πάπα Γεωργίου Χαράλαμπος, άριστα. Κανάρη Μάρθα, άριστα. Μαραθεύτη Φίδη. Νεοφύτου Μαρία. Σταύρου Δήμητρα, άριστα. Γεωργίου Άνδρεα, άριστα. Γεωργίου Δήμητρα, άριστα. Ιωάννου Ανδρούλα, άριστα. Ιωάννου Ελένη, άριστα. Κλεάνθους Τζόρτζια, άριστα. Μιχαήλ Ειρήνη, άριστα. Σοκράτους Αντιγόνη, άριστα. Θεοδωρικά Κουμαρία, άριστα. Βονιάτη Αναστασία, άριστα. Ευρυπίδου Ειρήνη, άριστα. Καλλινού Ειρήνη, άριστα. Σημεού Μαρία, άριστα. Μπούκαρη Ανέζα, άριστα. Κωνσταντινίδου Αντωνία, άριστα. Γιακουμάκης Γεώργιος, άριστα. Πουλή Χάρης, άριστα. Αχιλλέος Ανδρούλα. Χριστοφόρου Στέλλα, άριστα. Γιώργα Γεωργία. Πατατά Γεωργία, άριστα. Σπύρου Γαλάτια, άριστα. Βασιλείου Ελένη. Βλάχου Στέλλα, άριστα. Αγγελίδη Αναστασία, άριστα. Ευγενίου Λουκία, άριστα. Ευρυπίδου Αντωνιάδου Γεωργία, άριστα. Καμένου Χριστίνα, άριστα. Κασάπη Μαριάννα, άριστα. Μιλωνά Ευθυμία. Χαραλάμπους Άνδρια.
Φυλακτού Έλενα. Καλαθά Λουκία. Μίτσιγκα Ελιάνα, άριστα. Νικολάου Μαρία. Παναγίδο Μνίκη. Πηλίου Ιωάννα. Ανδρέου Έλενα. Χριστοδούλου Άντρια. Χριστοδούλου Ηλίας. Χρήστου Γιώργος. Χρήστου Βαλεντίνα, άριστα. Δημοσθένους Χρυσάνθη, άριστα. Δημοσθένους Γιώργος. Ευσταθίου Νικόλας. Ηλία Κυριακή. Ιγνατίου Στέλλα. Ευρυπίδου Μαρία. Ηλία Κυριακή. Λαουτάρη Στυλιανή. Άριστα. Λοΐζου Κωνσταντίνα, άριστα. Νικολάου Έμιλη, άριστα. Νικολάου Μυροφόρα. Παπαγεωργίου Γεώργιος. Παπαστυλιανού Παναγιώτης. Περικλέου Σελένη. Σάβα Λεύκια, άριστα. Σολομόντος Κέβη, άριστα. Σπύρου Χρυσοβαλάντο. Το Σουνίδου Γιάννα.
Τμήμα Ψυχολογίας και Κοινωνικής Εργασίας. Τους απόφοιτους του μεταπτυχιακού προγράμματος στην κοινωνική εργασία και κοινωνική διοίκηση, καθώς και του προπτυχιακού προγράμματος στην κοινωνική εργασία, παρουσιάζει ο πρόεδρος του τμήματος, Δ. Παναγιώτης Αλτάνης. Κωνσταντίνου Αμαλία Άριστα. Γεωργίου Αλίκη Άριστα. Κύρκου Χρυσοβαλάντης Άριστα. Σολομονίδου Αλεξή Άριστα. Ζαχαρίου Βικτόρια Άριστα. Αντωνίου Χριστίνα. Ελευθερία Ζήνα. Γιασεμή Παναγιώτα. Καραολίχε Σταυρούλα. Κατσούρης Μιχάλης. Κωστή Νίκος. Μιχαήλ Γεωργία. Παναγή Παναγιώτης. Πέτρου Μαρίτσα. Ρούσου Σοφία. Σας ευχαριστούμε, Δόκτωρα Παναούρα. Σχολή Τεχνών, Επικοινωνίας και Πολιτισμικών Σπουδών. Καλούμε τον κοσμήτορα της σχολής, αναπληρωτή καθηγητή Δημήτρη Κοκκινόλαμπο, για την απονομή των τίτλων σπουδών της σχολής μαζί με τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου. Τμήμα Καλών και Εφαρμοσμένων Τεχνών. Τους απόφοιτους των μεταπτυχιακών προγραμμάτων στις καλές τέχνες, σύγχρονες εικαστικές προσεγγίσεις και στις εφαρμοσμένες τέχνες, καθώς και τους απόφοιτους των προπτυχιακών προγραμμάτων στις γραφικές τέχνες και διαφημιστικό σχέδιο στο σχεδιασμό εσωτερικών χώρων και στην οπτικοακουστική επικοινωνία, παρουσιάζει η πρόεδρος του τμήματος, αναπληρώτρια καθηγήτρια Άρτεμις Ελευθεριάδου. Ανδρέου Θέκλα. Αβραμίδου Αφροδίτη. Ευθυμίου Χριστίνα. Φράγκου Χαρίκλια.
Καλής Ανδρέας. Κλόκαρη Ειρήνη. Κρούκρε Διζέ. Πατσαλίδου Άντρια. Ρωσίδου Τιμωθέα. Βονιάτη Μαρία. Χαραλάμπους Άννα Μαρία Άριστα. Γεωργίου Ρεβέκα Άριστα. Γρηγορίου Μαρία Άριστα. Κυπριανίδη Αθηνά Άριστα. Λεωνίδου Βικτόρια Άριστα. Νεοφυτίδου Κατερίνα Άριστα. Παντελή Μιχαλία Μισελ Άριστα. Αθανασίου Σοφία. Δημοσθένους Ειρήνη. Δημητρίου Ιφηγένεια. Δημητρίου Μαρία. Ευσταθίου Μιχάλης. Γλυκερίου Ανδρέας. Χέλε Ράβια Άριστα. Κυπριανού Στυλιανή. Λάμπρου Σταύρος. Λι Σίζα Άριστα. Νεοκλέους Έλενα. Νιούλικου Κυριακή. Παντελίδης Μιχαήλ Άριστα. Φιλίππου Έλενα Άριστα.
Πιτσιλίδης Ανδρέας Άριστα. Σοκράτους Μελίνα. Σουν Μινγκ Άριστα. Βαρυπάτης Άρης. Αναστασίου Γεωργία. Χαραλάμπους Χριστιάνα Άριστα. Ευτυχίου Στέλλα. Γιάννη Στυλιανή. Γρηγορίου Παυλίνα Φιλίππα. Κυλανιώτη Μαγδαληνή Άριστα. Λούντζα Στέφανη Άριστα. Μεστάνα Ραφαέλ. Νικολάου Ραφαέλα. Παναγιώτου Χριστίνα. Παπαδημητρίου Χριστίνα. Σταυρινή Νου Ανδρέας. Θεοδόρου Ανδρέας Άριστα. Ιωάννου Πολύκαρπος. Ξένος Δημήτριος Άριστα. Τμήμα Δημοσιογραφίας Επικοινωνίας και Μέσων Μαζικής Επικοινωνίας στους απόφοιτους του Μεταπτυχιακού Προγράμματος στις Επιστήμες της Επικοινωνίας, Μέσα Επικοινωνίας και Δημοσιογραφίας στην Κοινωνία της Πληροφορίας, καθώς και του Προπτυχιακού Προγράμματος στη Δημοσιογραφία. Παρουσιάζει ο Αντιπρόεδρος του Τμήματος, Δ. Κωστάκης Κωνσταντίνου. Αθανασίου Αθανάσης, Άριστα. Χριστοδούλου Ιωάννα, Άριστα. Χρυσοστόμου Αυγερινός, Άριστα. Ιακώβου Γιάννα, Άριστα. Κουμπάρου Χρύσο. Μιντή Έμιλη, Άριστα. Νικηφόρου Αγγελική,
Άριστα. Παναγιώτου Ανδρέας. Άριστα. Πασιάς Χάρης. Άριστα. Τσόκος Αθανάσιος. Άριστα. Ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΡΙΚ, τα στελέχη του ΡΙΚ, της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης, αλλά και των ιδιωτικών μέσων μαζικής επικοινωνίας, εμπιστεύονται τη μόρφωσή τους στο Φρέτερικ. Εμπιστευτείτε και εσείς την ενημέρωσή σας σε αυτούς. Αντωνίου Στυλιανή. Αβραμίδου Βικτόρια. Άριστα. Χαραλάμπους Χαράλαμπος. Άριστα. Χαραλάμπους Χριστάλλα. Χατζη Ανδρέα Κωνσταντίνα. Χρήστου Μάριος. Ευαγγέλου Αχιλλέας. Κέστας Αντώνης. Κούρας Βασίλης. Κυπριανού Παναγιώτης. Μουρατίδου Μιλένα. Πετρή Πέτρος. Άριστα. Πιστή Ευδοκία. Στυλιανού Χρύσαθος. Θεοφάνους Γαβριέλα. Τρίκος Γεώργιος. Τύλιρος Χαράλαμπος. Άριστα. Ο πατυχάρης μας. Βριώνη Μάριος. Κύριε Κοσμήτωρα, σας ευχαριστούμε. Σχολή Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Καλούμε την Κοσμήτωρα της Σχολής, καθηγήτρια Ελένη Χατζηκωνσταντίνου, για την απονομή των τίτλων
Σύμβουλο Σπουδών της Σχολής μαζί με τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου. Τμήμα Διοίκησης Επιχειρήσεων Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Τους απόφοιτους του μεταπτυχιακού προγράμματος στη Διοίκηση Επιχειρήσεων καθώς και των προπτυχιακών προγραμμάτων στη Διοίκηση Επιχειρήσεων και στη Λογιστική και Χρηματοοικονομικά παρουσιάζει η Πρόεδρος του Τμήματος, Δ. Πετρούλα Μαυρικίου. Μαϊ του Βαμάιερ Αμπουλικέ μου. Ορφανού Παναγιώτα. Παντέχης Αντώνης. Βενέτης Γιάννης, Άριστα. Μουσλίμοβ Νταμίρ. Αγγελής Αριστίδης. Ευαγγέλου Λεόντιος. Γαλαζής Ευστάθιος. Χατζιπάκου Γιώργος. Κατσιολούδη Μαριάννα, Άριστα. Κωνσταντίνου Ειρήνη. Ραουνά Ιωάννα. Χατζηφραγκέσκου Άντρεα, Άριστα. Χρήστου Έλενα. Φυλαχτού Άντρη. Χατζή Μιχαήλ Ιωάννα, Άριστα. Ιωαννίδης Μάριος. Κλήτου Μαρίνος. Κωνσταντινίδη Ελπινίκη. Κωνσταντίνου Ευανθία. Κουρούτσι Γιαννάκης. Κουμάρ Θεοδώρα. Μαρκουδή Ραφαέλα. Μουσιούτα Ιωάννα, Άριστα. Μουζουρή Μαρία, Άριστα. Παπά Ανδρονίκη, Άριστα. Περικλέους Χρύσανθος. Θεοδόρου Μαρία. Τσαγκάρη Ραφαέλα, Άριστα.
Τμήμα Ναυτιλιακών Σπουδών, τους απόφοιτους του μεταπτυχιακού προγράμματος, το Διεθνές Εμπόριο και την Ναυτιλιακή Διοίκηση, καθώς και του προπτυχιακού προγράμματος στις Ναυτιλιακές Σπουδές, παρουσιάζει ο Προεδρεύων του Τμήματος, κύριος Άγγελος Μενελάου. Ανδρέου Αντώνης. Χριστοφή Σωτήρης. Γεωργίου Νάταλη. Μάτιτς Μιλίτσα. Αγαθοκλέους Παναγιώτα. Αντωνίου Μαρία. Χαραλάμπους Νικολέτα. Χατζηγεωργίου Γιωργούλα. Άριστα. Φέτοσοφ Βλάντιμιρ. Νικολάου Παναγιώτης. Ψακίδης Δήμητρα Χριστίνα. Τμήμα Νομικής. Τους απόφοιτους του προπτυχιακού προγράμματος στη νομική παρουσιάζει ο πρόεδρος του τμήματος, Δ. Χρήστος Κληρίδης. Χαραλάμπους Νίκος. Χαραλάμπους Νεκταρία Άριστα. Γιαννή Χρήστος Άριστα. Μαχαιράς Παναγιώτης Άριστα. Συνεχίζουμε με την ορκομοσία των αποφύτων του τμήματος νομικής. Την απαγγελία του όρκου θα κάνει η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο πρόγραμμα του τμήματος νομικής του Πανεπιστημίου μας, Νεκταρία Χαραλάμπους. Όρκον ομνίωμεν πρώτης κοσμήτωρος και του Προέδρου του Τμήματος και πίστην καθομολογούμεν τίνδε. Από του Ιερού Περιβόλου,
τους επτού τούτου τεμένους, των μουσών εξερχόμενοι, κατ' επιστήμην βιωσόμεθα, ασκούντες αυτήν δίκην θρησκείας εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω χρησίμους ημάς αυτούς καταστήσομεν προς άπαντας τους δεωμένους τη ημετέρας αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία. Ούτω χρησίμους ημάς αυτούς καταστήσομεν προς άπαντας τους δεωμένους τη ημετέρας αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία. Δι προς ειρήνην και Χριστότηταν ηθών συντελέσομεν βαίνοντες εν ευθεία του βίου οδό προς την αλήθεια και το δίκαιο να αποβλέποντες και των βίων ανυψούντες εις τύπων αρετής υπό την σκέπην της σοφίας. Δι προς ειρήνη και Χριστότητα ηθών συντελέσομεν βαίνοντες εν ευθεία του βίου οδό προς την αλήθεια και το δίκαιο να αποβλέποντες και των βίων ανυψούντες ταύτην την επαγγελίαν επιτελούσι ή ημίν συν τη ευλογία των ημετέρων καθηγητών και πεφιλημένων δασκάλων ο Θεός εν το βίο βοηθός. Ταύτην την επαγγελίαν επιτελούσι ή ημίν συν τη ευλογία των ημετέρων καθηγητών και πεφιλημένων δασκάλων ο Θεός εν το βίο βοηθός. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε τον Δόκτωρο Χατζηκωνσταντίνου. Σχολή Επιστημών Υγείας. Φέτος απονέμεται επίσης για πρώτη φορά διδακτορικός τίτλος σπουδών από τη Σχολή Επιστημών Υγείας. Ο διδακτορικός αυτός τίτλος σπουδών απονέμεται στη φοιτήτρια Ειρήνη Παπαπέτρου Αντωνίου του διδακτορικού προγράμματος στη Διοίκηση Υπηρεσιών και Μονάδων Υγείας, η οποία ολοκλήρωσε τις σπουδές της με άριστα. Καλούμε τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου και την Κοσμήτωρα της Σχολής για την τελετή της απονομής του διδακτορικού διπλώματος. Καλώ την Ειρήνη Αντωνίου Παπαπέτρου, φοιτήτρια του διδακτορικού προγράμματος στη Διοίκηση Υπηρεσιών και Μονάδων Υγείας για την απονομή του διδακτορικού διπλώματος της. Σε αναγορεύω τώρα τη Σχολή Επιστημών της Υγείας του Πανεπιστημίου Φρέντερικ και σου απονέμω τον τίτλο του διδάκτορος στη Διοίκηση Υπηρεσιών και Μονάδων Υγείας. Συνεχίζουμε με τους απόφοιτους του Διασχολικού Μεταπτυχιακού Προγράμματος Διοίκησης Υπηρεσιών και Μονάδων Υγείας. Παρακαλούμε την Κοσμήτωρα της Σχολής και τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου να παραμείνουν στη σκηνή και καλούμε επίσης την Κοσμήτωρα της Σχολής Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων να προσέλθει στη σκηνή για την απονομή των τίτλων σπουδών. Τους απόφοιτους
απόφοιτος που παρουσιάζει ο συντονιστής του προγράμματος, δόκτωρας Γιώργος Χαραλάμπους. Ελισέο Ανδρέας, άριστα. Καμπούρογλου Εφροσύνη, άριστα. Μιχαήλ Κυριάκος. Παναγιώτου Νικολέτα, άριστα. Πετσίδου Έλενα. Πιερή Ελίζα. Σταύρου Γεώργιος, άριστα. Τσαγκάρη Χριστίνα, άριστα. Βαρνάβα Σάβας, άριστα. Ευχαριστούμε και την δόκτωρα Χατζηκωνσταντίνου. Τμήμα Φαρμακευτικής, τους απόφοιτους του μεταπτυχιακού προγράμματος στην Κλινική Φαρμακευτική παρουσιάζει ο πρόεδρος του τμήματος, καθηγητής Παναγιώτης Κουρουνάκης. Γεωργίου Γεώργιος. Κίζα Νατάσα Αρίστα. Πασιάς Γεώργιος Άριστα. Σταύρου Μέλιος Άριστα. Τμήμα Νοσηλευτικής, τους απόφοιτους του μεταπτυχιακού προγράμματος στην Κοινοτική Φροντίδα Υγείας καθώς και του προπτυχιακού προγράμματος στη Γενική Νοσηλευτική παρουσιάζει η πρόεδρος του τμήματος, καθηγήτρια Δέσποινα Σαμπουτζή. Αγαθοκλέους Χρυσοστόμη, άριστα. Αγαθοκλέους Μαρία. Αλεξάνδρου Φινίκη, άριστα. Χαραλάμπους Γεωργία. Δημοσθένους Δέσποινα Άριστα. Ελισέου Μαρία Άριστα. Φλουρίς Νίκος Άριστα. Γεωργίου Ελεονόρα Γεωργία Άριστα. Γιακουμή Θάλια Άριστα. Ιακώβου Γεωργία
Άριστα. Μιχαήλ Μαρία Άριστα. Νέστορος Δέσποινα Άριστα. Παμπόρη Μαρίνα. Παναγή Άντρη. Παναγή Ιωάννα. Πιπερίδου Ζηνοβία Άριστα. Πίπη Άντρια Άριστα. Σάβα Έλενα. Σκορδαλιού Μαρία Άριστα. Σοκράτου Σκεύη Άριστα. Σουρουκλή Χρυσούλα. Τσιαλούπη Θεράπων. Ζήνωνος Ολυμπία. Παπανεάρχου Χρυσοβαλάντο Άριστα. Αυξεντίου Λένιος. Ανδρέου Μαριλένα. Αντωνίου Άννα. Αντωνίου Χρυσταλένη. Αρτζανίδου Γεωργία Άριστα. Χαραλάμπους Γεωργία. Χαραλάμπους Έλενα. Χαραλάμπους Παρασκευάς. Χριστοφόρου Ελένη. Κωνσταντίνου Δέσπο. Δημοσθένους Χριστιανά. Δημητρίου Κωνσταντίνα. Γεωργίου Έλλη Άριστα. Γερολέμου Έλενα Άριστα. Χατζηθωμά Ελένη. Ιακώβου Μαριλένα. Ιωάννου Αγάπιος. Κυριάκου Αγάθη. Λουκά Μαρία. Λίτρα Παναγιώτα. Μαυρίκιος Μιχάλης. Μιχαήλ Θράσος. Μιχαήλ Ραφαέλα. Μοδέστου Φανούριος.
Μωυσέος Κύπρος. Πέτρου Ηρακλίδια. Πιτσιατάρης Μιχάλης. Σιαμτάνη Βασιλική του Γεωργίου Άριστα. Σκορδί Ερμιώνη. Στυλιανού Έλενα. Σεμεού Γεωργία. Βλάχου Βάσο. Και Ζήνωνος Ζήνωνας. Συγχαρητήρια σε όλους. Συνεχίζουμε με την καθομολόγηση των αποφύτων του Τμήματος Νοσηλευτικής. Την απαγγελία του όρκου θα κάνει η φοιτήτρια με την υψηλότερη ακαδημαϊκή επίδοση στο πρόγραμμα του Τμήματος Νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου, Έλενα Γερολέμου. Υπόσχομαι με υπευθυνότητα, θεληματικά και στο λόγο της τιμής μου, ενώπιον Θεού και ανθρώπων ότι θα ασκώ το επάγγελμά μου ευσυνείδητα και με αξιοπρέπεια. Θα υπηρετώ τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη που έχω μάθει. Θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό. Θα εντάσσω με αταλάντευτη βούληση το ειδικό για το γενικό συμφέρον. Θα αγωνιστώ με αφοσίωση για την προαγωγή της υγείας, την πρόληψη των ασθενειών, την αποκατάσταση της υγείας και την ανακούφιση του πόνου. Θα υπηρετώ ανιδιοτελώς τον άνθρωπο και την κοινωνική δικαιοσύνη με σεβασμό προς τα ανθρώπινα δικαιώματα και τους νόμους του κράτους. Σας ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε με την απονομή των τίτλων σπουδών και των βραβείων των αποφοιτούντων του Frederick Institute of Technology. Καλούμε τον κύριο Μιχάλη Φρυδερίκου και τον εκπρόσωπο της ανώτερης και ανώτατης εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού, κύριο Ανδρέα Παπούλα, για την απονομή τιμητικών διπλωμάτων και τιμητικής κορδέλας στους απόφοιτους με την καλύτερη
καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο πρόγραμμα των σπουδών τους. Στο Frederick Institute of Technology πρότευσαν 5 φοιτητές. Τους καλούμε για τη βράβευση. Ισιδώρου Κωνσταντίνα παραλαμβάνει τιμητική κορδέλα και τιμητικό δίπλωμα για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο δίπλωμα διοίκησης γραφείου. Θεοδόρου Κρίστη παραλαμβάνει τιμητική κορδέλα και τιμητικό δίπλωμα για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο δίπλωμα αισθητικής και φροντίδας ομορφιάς. Στυλιανού Λίζα παραλαμβάνει τιμητική κορδέλα και τιμητική δίπλωμα για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο δίπλωμα βρεφονιπιακής εκπαίδευσης. Βραβεύονται εσείς Ξενοφόντος Μιχάλης παραλαμβάνει τιμητική κορδέλα και τιμητικό δίπλωμα για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο δίπλωμα τεχνικού μηχανολογικών εγκαταστάσεων και φυσικού αερίου. Και ο Χριστοφίδης Ανδρέας για την καλύτερη ακαδημαϊκή επίδοση στο δίπλωμα οπτικοακουστικής επικοινωνίας. Δυστυχώς οι απόφοιτοι δεν μπορούσαν να είναι απόψε μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Φρυδερίκου και τον κύριο Παπούλα. Και συνεχίζουμε με την απονομή των τίτλων σπουδών του Frederick Institute of Technology. Καλούμε τον ακαδημαϊκό διευθυντή του Frederick Institute of Technology, Δ. Αργυρό Κωνσταντίνου και τον κύριο Κλήτο Σωτηριάδη. Την κυρία Κλεονίκη Γεωργίου Κωνσταντίνου και θα απονέμουν τους τίτλους σπουδών για το δίπλωμα βρεφονιπιακής εκπαίδευσης, το δίπλωμα αισθητικής και φροντίδας ομορφιάς, το δίπλωμα τεχνικού μηχανολογικών εγκαταστάσεων και φυσικού αερίου, το δίπλωμα σχεδιασμού μόδας, το δίπλωμα οπτικοακουστικής επικοινωνίας και το δίπλωμα στη διοίκηση γραφείου. Ξεκινάμε με το Nursery Education Αριστίδη Ραφαέλα.
Αθανάτου Χριστίνα Άριστα. Χριστοδούλου Άνδρεα. Χρυσοστόμου Κωνσταντίνα. Άριστα. Κρασά Χριστίνα Άριστα. Ντάουι Αντριάννα. Δημητρίου Στέλλα. Γεωργίου Αντριάννα. Κατσάρι Άνδρεα Άριστα. Λοΐζου Μαρία Άριστα. Παντελή Σταματία Άριστα. Σιακίδη Ρεβέκα. Στυλιανού Λίζα Άριστα. Ταμανά Αθηνά Άριστα. Τοφιτζίκη Άννα. Βασιλείου Χριστίνα. Και Ζαχαρίου Κυπριάννα. Aesthetics and Beauty Care, Δημητρίου Γρηγορία. Καρκίδη Αργυρό. Παντελή Νικολέτα. Θεοδόρου Κρίστη Άριστα. Γένια Βανθία. Ο Ελενκάς Δουκάς Μιχαήλ. Μαμίδης Γεώργιος. Μανάρης Χρήστος. Νικολάου Γιώργος. Παντελή Ανδρέας. Συνεχίζουμε με την Αυγουστή Έλενα. Μεταξάς Γιόρτζ. Και τελειώνουμε με το Office Administration, Μπίλι Αναστασία. Κωνσταντίνου Αναστασία. Κωνσταντίνου Κυριακούλα. Και συνεχίζουμε με την Κωνσταντίνου Κυριακούλα.
Μάντι Γεωργία. Ισιδώρου Κωνσταντίνα Άριστα. Κυριάκου Καρολίνα. Λαζάρου Σμαράγδα Άριστα. Μάρκου Σωτηρούλα. Μεταξάκη Ιωάννα. Παναγή Ραφαέλα Άριστα. Και Παναούρη Σαλόμη. Παναούρη. Και. Κωνσταντινίδου Ιωάννα. Ευχαριστούμε την κυρία Χατζητοφή. Ευχαριστούμε τον Δόκτωρο Κωνσταντίνο, τον κύριο Σωτηριάδη και την κυρία Γεωργίου Κωνσταντίνου. Παρακαλούμε τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου, καθηγητή Γιώργο Δημοσθένους, να επικυρώσει τους τίτλους σπουδών του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Επικυρώνω τους τίτλους σπουδών των αποφύτων της ακαδημαϊκής χρονιάς 2015-2016 του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Παρακαλούμε τον ακαδημαϊκό διευθυντή του Frederick Institute of Technology, Dr. Αργύρο Κωνσταντίνου, να επικυρώσει τους τίτλους σπουδών του Frederick Institute of Technology. Επικυρώνω τους τίτλους σπουδών των φετινών αποφύτων του Frederick Institute of Technology. Παρακαλώ τους απόφοιτους να εγερθούν για την αποχώρηση των ακαδημαϊκών της σκηνής. Thank you.
Εκλεκτή προσκεκλημένη, η απόψινή βραδιά έχει φτάσει στο τέλος της. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας και την προσοχή σας. Τάξη του 2016, συγχαρητήρια!